Κοντούλη και Κοσμάκη. Πού οδηγούν τα ναρκωτικά? Οδηγούν στο θάνατο, ή στο ψυχιατρίο, ή στη φυλακή. Αυτά είναι, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Προχωράω στον δρόμο πλέον και πολύ δύσκολα θα δω κάποιο παλιό γνωστό, ας πούμε, σαν να έχουν χαθεί. Και μετά από λίγο ψάξιμο, ας πούμε, έμαθα ότι πάρα πολλοί έχουν πεθάνει. Να σου πω μόνο τι ήπια την ημέρα που μπήκα στο καράβι για να έρθω Κρήτη. Μέσα στο καράβι ήπια 280 φάρμακα, ένα σακούλι μαύρο μαζί με αλκοόλ. Μόνο από τη στιγμή που πίνεις ναρκωτικά, έχεις μπλέξει με παρανομία. Εμένα η φίλη μου είναι μαύρα πουλιά. Εμένα οι φίλες μου είναι σύρματα τεντωμένα. Χρήστες και άτομα που βρίσκονται στο στάδιο της απεξάρτησης θέλησαν να μιλήσουν με πρόσωπο σε στέκια ναρκωτικών που στοιχιώνουν το Ηράκλειο και την Κρήτη. Παρανομία, φυλακή και θάνατος. Φυσικά επακόλουθα των ναρκωτικών. Είχα χάσει πάρα πολλά φίλους. Γιατί όταν είσαι στη χρήση δεν έχεις φίλους, έχεις γνωστούς. Τι σημαίνει χρήση? Κατάρα. Μεγαλύτερη ίσως μπορεί να έχει ένας άνθρωπος. Είχα πολλούς γνωστούς. Πού βρίσκονται τώρα? Κάποιοι από αυτούς έχουν πεθάνει, κάποιοι από αυτούς είναι στη φυλακή, κάποιοι άλλοι δεν ξέρω κι εγώ πού βρίσκονται. Όλο ταξιδεύουν οι φίλοι μου, γιατί δεν τους αφήσατε σπιθαμί για σπιθαμί. Δεν νιώθεις εκεί, σε έχει, σε έχουν τα ναρκωτικά, ας πούμε, σε ένα λίθαρκο έτσι. Ο καθένας μίλησε για την προσωπική του εφιαλτική εμπειρία και για τη δύσκολη πορεία στο δρόμο προς την απεξάρτηση. Παραδοχή ότι η πρώτη επαφή με τις ουσίες ξεκινά πλέον από το δημοτικό. Ανήλικοι εθισμένοι στην ηρωίνη. Έχουν καταγραφεί περιπτώσεις παιδιών 9 και 10 χρονών να εφιφλάνε σε ηρωίνη. Έχω φάει πολλά θεραπεία στο παρελθόν. Με φυλακές, με κρατητήρια. Τα ναρκωτικά δεν είναι θέμα μόνο του Υπουργείου Υγείας. Είναι ένα σύμπλοκο πρόβλημα που εμπλέκεται και η δικαιοσύνη και τα σώματα ασφαλείας και η τοπική αυτοδιοίκηση. Στερητικά ιστορίες, αρμάνες. Έχεις νεύρα. Νεύρα, σπασίματα, τεντώματα, τα πάντα. Οι παλιές παρές. Παλιές μου παρές, δυστυχώς. Οι περισσότερες έχουν πεθάνει. Από χρήση. Από χρήση. Έχουμε γεμίσει τα νεκροταφεία, οι φυλακές και τα πάρκα.